Πάμε να δώσουμε την καλησπέρα μας σε ένα, να το πω, πρόσωπο των ημερών. Υπάρχει και το όνομά του στην πρόσφατη ανακοίνωση της αυτόνομης θύρας 10 που έχει ένα υστερόγραφο. Κάνουμε έκκληση και στον κύριο Κακαγιάννη, αν βρίσκεται στην Ελλάδα, να είναι πάνω στο Κατσάνιο. Για κάτι βέβαια που δεν θα γίνει, γιατί σήμερα ο κ. Παπαθανασάκης νοτοποίησε μέσω της ανακοίνωσής του ότι δεν θα βρεθεί και μέχρι 20 Μαΐου θα τοποθετηθεί, όπως αυτός ξέρει. Πάμε Καναδά, μετά από καιρό, να δώσουμε την καλησπέρα μας στον κύριο Κακαγιάννη. Χαίρετε από Θεσσαλονίκη και την ώρα για μπλε. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Γιώργο, χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο. Ναι, δεν θα βρίσκομαι Θεσσαλονίκη, φυσικά είμαι στον Καναδά, οπότε και να γινότανε την Τετάρτη, δεν ξέρω αν θα γίνει τελικά μετά τις τελευταίες εξελίξεις η συνέλευση, εγώ δεν μπορούσα να βρίσκομαι εκεί. Δεν θα δώσει το παρόν ο κύριος Παπαθανασάκης. Δεν θα δώσει, ναι, το διάβασα. Και έχει καλέσει έκτακτη συνέλευση σήμερα η αυτόνομη θύρα 10 σε 9 το βράδυ, να δούμε τι θα αποφασίσει από τη σημερινή άρνηση του κυρίου Παπαθανασάκη. Καταρχάς, φίλε μου, να σου πω κάτι σαν ακροατής. Έχουμε μπερδευτεί τελευταία με τις εκπομπές σου, ειδικά εμείς του εξωτερικού. Γιατί μία είσαι στις 6, μία στις 7, μία έχει τα απεργία, μία. Το ξέρω, το ξέρω. Πρόσφατα χαριτολογώντας είπα ότι η ώρα για μπλε είναι σαν τις βολές του Λάζαρου Παπαδόπουλου, μία στις 10. Δυστυχώς πέσαν όλα μαζί, και το Πάσχα και οι απεργίες και τα παιχνίδια. Επειδή σε ακούω, το ξέρω, το ξέρω. Την ώρα για μπλε, το ξέρω και χαίρομαι. Τώρα την ακούω από τότε που υπάρχει ουσιαστικά, εσύ μπορεί να μην το ξέρεις αυτό, αλλά πάντα κανονίζω στα ραντεβού μου 12 με 1 ώρα Καναδά. Μεσημέρι, έτσι. Μεσημέρι, ναι. Να έχω όσο μπορώ λιγότερη δουλειά ή να, για να μπορώ να ακούω, ας πούμε έτσι. Αυτό ήθελα να σου το πω, γιατί εντάξει. Γιατί είναι ίσως εντάξει, όλα τα ραδιόφωνα ασχολούνται με τον Ηρακλή, κάνουν ρεπορτάζ, αλλά εγώ θεωρώ τη δικιά μας εκπομπή αυτή του Ηρακλή, τη δική σου εκπομπή. Θυμάμαι τότε και μια φορά που είχατε κάνει παρέμβαση όταν ήμασταν με τον Χαρίλαο στον αέρα, έχει περάσει καιρός. Δεν μπορώ να θυμηθώ αν ήταν πριν την παρέτησή σας ή μετά, αυτό δεν μπορώ να το θυμηθώ. Για ποιο πράγμα μιλάς? Όταν ήμασταν και οι τρεις στον αέρα. Νομίζω είχατε. Ναι, βέβαια, ήταν πολύ πιο με νωρίς. Το Χαρίλαο και είχατε κάνει μια παρέμβαση από τον ήταν Καναδά. Πολύ πιο νωρίς η παρέμβαση αυτή, ναι. Και τα χαιρετίσματα τα στέλνω πάντα να το ξέρετε αυτό. Η αφορμή βέβαια είναι αυτή η έκκληση που έγινε προς το πρόσωπό σας για έναν πρώην αντιπρόεδρο της ΠΑΕΡΑΚΛΗΣ που, όπου κάνω λάθος, διορθώστε με, ήταν κάτι όπως λέμε δεξί χέρι του κυρίου Παπαθανασάκη, ήταν ο συνδετικός κρίκος, ήταν ο άνθρωπος που προσπάθησε να του βάλει το DNA του Ηρακλειδέα με το θετικό το ότι μένατε στην ίδια πόλη, γνωριζόσασταν καιρό, βρισκόσασταν από κοντά, ειδικά την περσινή σεζόν που ο κύριος Παπαθανασάκης δεν ήταν τόσο συχνά στη Θεσσαλονίκη όσο φέτος που είναι σχεδόν μόνιμα. Ναι. Και φτάσαμε σε σημείο αυτός το δεξί χέρι, ο έμπιστος, ο συνδετικός κρίκος κτλ. Να φεύγει νωρίς, να αποχωρεί νωρίς. Δεν θα ξεχάσω τότε που φυσικά και σας πήρα τηλέφωνο με το καλημέρα που λέμε μετά την παρέτησή σας για να τα πούμε στον αέρα και είχα σεβαστεί απόλυτα αυτό που τηρήσατε και μήνες μετά. Δεν είναι ότι δεν βγήκατε στην ώρα για μπλε, το τηρήσατε μήνες. Το να μην τοποθετηθείτε και απλά να περιοριστείτε σε μια γραπτή σας δήλωση που έλεγε ότι για προσωπικούς λόγους και τα λοιπά, λόγω ότι είστε μόνιμα στον Καναδά, δεν θα συνεχίσετε. Η αλήθεια είναι, κύριε Κακαγιάννη, ότι πολλοί δεν σας πίστεψαν τότε. Και θεωρούσαν ότι αυτό ήταν, να το πω, υπεκφυγή, να το πω, μια δικαιολογία, γιατί κάποιοι άλλοι λόγοι σας ανάγκασαν να παραιτηθείτε. Έχουν περάσει αρκετοί μήνες από τότε. Δυστυχώς τα πράγματα πάνε προς το χειρότερο, για να μην πω είναι τραγικά. Παρά το ότι είστε στον Καναδά, τα γνωρίζετε, τα μαθαίνετε, συγχωρέστε με για το μεγάλο πρόλογο, γιατί θέλω να σας ακούσω με προσοχή, χωρίς να σας διακόψω για όλα αυτά που σας λέω. Βάλτε τα μας σε μια σειρά. Σας ακούει πάρα πολλοί κόσμος αυτή τη στιγμή και περίμενε να σας ακούσει και την Τετάρτη στον Κατσάνιο, αλλά επειδή στον Καναδά τουλάχιστον ας το κάνουμε τώρα. Γιώργο, κοίταξε να δεις. Η αλήθεια είναι ότι και το ξέρεις πολύ καλά, γιατί το είχα πει και άλλη μια φορά στην εκπομπή σου, ότι η δική μου θητεία είχε κάποιο χρόνο, ας πούμε, είχε χρόνο λήξης. Γιατί από τον Καναδά δεν μπορείς να διοικείς, να είσαι σε καθημερινή βάση σε αυτά. Αλλά εντάξει, επειδή ήθελα και από καιρό, είχα πει στο φίλο μου τον Σπύρο, τον Παπαθανασάκη, ότι πρέπει να αντικατασταθώ και να μπουν άλλα άτομα κτλ. Δεν ήθελα να το κάνει αυτό ο Σπύρος. Αλλά
κάπου στο δρόμο και αυτός είναι ένας λόγος. Βέβαια δεν είναι όπως εξελίσσονται τα γεγονότα. Mm-hmm. Δεν είναι και φυσικά ο μόνος λόγος, ας πούμε, που αποχώρησα. Αποχώρησα, νομίζω, ήταν σαφής η δήλωση το Νοέμβριο, 18 Νοεμβρίου έδωσα την παραίτησή μου. Ήταν σαφής η δήλωση του αγαπητού φίλου κυρίου Αντωνέλη, του Χρήστου του Αντωνέλη, ότι δεν υπήρχε επικοινωνία στις τελευταίες μέρες. Και, δεν είπε τις τελευταίες μέρες, συγγνώμη που σας... Τις τελευταίες μέρες από τότε, δεν υπήρχε ενημέρωση. Ναι. Δεν υπήρχε ενημέρωση, ναι. Οπωσδήποτε, εγώ είχα δει κάποια πράγματα, είχα προβλέψει, δεν ήθελα να συνεχίσω κάτω από αυτές τις συνθήκες και πήρα αυτή την απόφαση που πήρα να αποχωρήσω από το Συμβούλιο. Φυσικά δεν θα ήταν ούτε σωστό από πλευράς μου εκείνη την εποχή που όλα βαίναν καλώς, εντάξει, να βγω εγώ και να γίνω και να είμαι ενάντια στα ΜΠΑΕ. Ούτε σήμερα, ας μην, και παρακαλώ τον κόσμο να μην εκλάβει τη σημερινή μου τοποθέτηση ή τη σημερινή μου παρέμβαση. Δεν είναι παρέμβαση, εσύ με πήρες τηλέφωνο. Σας πήρα γιατί ζητήθηκε από εσάς να είστε στο Κατσάνιο. Ότι με αυτά που θα πω, δηλαδή τίθομαι απέναντι στην ΠΑΕ, ποτέ δεν θα υπάρξω απέναντι στην ΠΑΕ, όποιος και αν διοικεί αυτή. Mm-hmm. Και νομίζω αυτό είναι το ζητούμενο από όλο τον κόσμο. Δηλαδή όλοι θέλουμε και όλοι αγωνιούμε για τον κοινό στόχο και έχουμε κοινό στόχο. Ο κοινός μας στόχος είναι πώς θα πάει αυτή η ομάδα να δει καλύτερες μέρες. Τώρα από εκεί και πέρα που ίσως να υπάρχουν διαφωνίες είναι στον τρόπο πώς θα φτάσουμε σε αυτό το αποτέλεσμα. Θα πάμε σε αυτό. Εντάξει. Κύριε Καγιάννη, για να το ξαναπώ, βάσει της επιθυμίας του κόσμου να σας ακούσει τη Τετάρτη ήταν και ο βασικός λόγος που θα το κάνουμε έστω ραδιοφωνικά μέσω της εκπομπής, γιατί δεν μπορείτε απλούστατα να είστε τη Τετάρτη εδώ λόγω παρουσίας στον Καναδά, έτσι, το κλείνουμε αυτό. Αυτό που έχω να πω αναφορικά, από ό,τι γνωρίζω, γιατί μόνο μέχρι τον Νοέμβριο μπορώ να αναφερθώ, μετά απλούστατα γνωρίζω αυτά που γνωρίζετε, που λέτε εσείς τόσους μήνες, που λέτε αυτά που διαβάζω, αυτά που ακούω, είμαι απλά παρακολουθώ τα γεγονότα. Δεν έχω ούτε επαφή, ούτε πληροφόρηση, ας πούμε, εκ των έσω εννοώ διοικητικά. Να ανοίξω μια παρένθεση εδώ. Έχω μια επαφή. Μου επιτρέπετε μια παρένθεση σε αυτό, γιατί είναι πολύ σοβαρό αυτό που λέτε. Από τον Νοέμβριο μέχρι και τώρα, το τώρα βάλτε το εσείς όποτε θέλετε, δεν είχατε είτε με τον κύριο Παπαθανασάκη είτε γενικότερα με τα γραφεία κάποια επαφή του στυλ, όχι, ένα καμία. Τηλεφώνημα, όχι. Είχα μία επαφή, γίνεται. Κοίταξε να δεις, εγώ δεν είμαι άνθρωπος, Γιώργο, που τα λόγια μου τις κάνω πράξεις και είμαι θείς άνθρωπος και αυτό πολλές φορές με έχει βοηθήσει στη ζωή μου, αλλά πολλές φορές με έχει κάνει και κακό. Με τον Σπύρο Παπαθανασάκη μετά την παραίτησή μου και ειδικότερα μετά, γιατί μετά την παραίτησή μου είχα έρθει στην Ελλάδα το Δεκέμβριο, θυμάσαι. Βεβαίως. Και έφυγα στις 15 και στις 15 είχα γράψει κάτι, είχα κάνει μια τοποθέτηση. Εύχομαι και προσεύχομαι να είμαι λάθος και κάποιοι άλλοι φίλοι μου να είναι σωστοί. Εντάξει, τώρα αυτά βέβαια τώρα κάνουν sense, αλλά τότε ήταν φιλοσοφίες. Κοίταξε, δεν είχα καμία επαφή, με πήρε τηλέφωνο με το Μάτς με την Τρίπολη που ήμουν τον περασμένο μήνα στις 10.30 το βράδυ να βρεθούμε, παρέα με άλλους ανθρώπους, αλλά επειδή δεν υπήρχε προσωπική επαφή όλο αυτό το καιρό και εγώ την άλλη μέρα έφευγα στις 4 το πρωί, δεν βρεθήκαμε. Και επίσης είχα και μία άλλη επαφή με τον προπονητή για ένα δημοσίευμα που έλεγε ότι εγώ έλεγα εκεί στις κερκίδες ότι θα φύγει ο προπονητής, που ήταν εντελώς ψέμα, ας πούμε, και πήρα κατευθείαν τον προπονητή τηλέφωνο. Εγώ δεν έχω να κρύψω τρίποτα. Ούτε τέτοια πληροφόρηση είχα, ούτε... καταλάβατε, πήγαμε να μπερδέψουμε σε ένα παιχνίδι. Καμία επαφή, όχι. Καμία το γιατί δεν έχετε τηλεφωνική επαφή, γιατί είναι λίγο... ήσασταν φίλοι, έτσι. Κάνατε και παρέα στον Καναδά. Ήσασταν ο άνθρωπος που τον βοηθήσατε να ασχοληθεί με τον Ηρακλή και από εκεί βάλατε ένα μαχαίρι. Αυτό είναι το. Δεν νομίζω ότι αυτό εδώ αφορά. Είναι κάτι προσωπικό. Ναι. Μέχρι εκεί μπορώ να πω ότι ναι, με έχει ενοχλήσει σε προσωπική βάση, γιατί δεν μάλωσα για προσωπικά πράγματα ή μάλλον δεν διαφώνησα για προσωπικά πράγματα με το φίλο μου τον Σπύρο. Οπότε εντάξει, μπορείς να διαφωνείς, να έχεις διαφορετικές απόψεις, δεν συμφωνείς, εσύ είσαι ο επενδυτής, εσύ βάζεις τα χρήματα, οπότε αποχωρείς. Αυτή ήταν η φιλοσοφία. Από εκεί και πέρα χάλασε και η προσωπική μας σχέση, γιατί δεν υπήρχε και αυτό με έχει πληγώσει. Ας τα αφήσουμε όμως εδώ, γιατί αυτό λίγο αφορά τον πολύ κόσμο, ας πούμε, έτσι. Αφορά ίσως εμένα, είναι κάτι το προσωπικό.
Παίρνω πάλι την ατάκα του κυρίου Αντωνέλη και τη συνδυάζω με αυτό που μας λέτε, ότι δεν υπήρχε ενημέρωση. Εσείς φύγατε τον Νοέμβριο, παραιτηθήκατε, ο κύριος Αντωνέλης εξακολουθεί, αν και σκέφτεται το ενδεχόμενο της παραίτησης. Και μιλάω γιατί είναι θεσμός, έτσι. Μιλάμε για μέλη του ΔΣ, δεν είναι περαστική από τη Μίκρα. Κοίταξε να δεις, εγώ είχα... Αν μου επιτρέπετε ένα λεπτό. Και ναι, φτάνουμε σε σημείο να ακούμε ότι δύο μέλη της διοίκησης δεν είχαν, εσείς μέχρι τον Νοέμβριο, ο κ. Αντωνέλης μέχρι προσφάτως, δεν είχαν ενημέρωση που θα έπρεπε προφανώς να έχουν για τα οικονομικά. Πέρα από αυτό, ήταν κάτι άλλο που σας ενοχλούσε και τα είπατε στον κύριο Παπαθανασάκη και είχατε αυτή τη διαφωνία που είχατε? Δηλαδή, πέρα από το οικονομικό, για την οργάνωση, για τη στελέχωση, για οτιδήποτε. Κοιτάξτε, η μεγάλη μας διαφωνία, ναι, μεν υπήρχαν διαφορετικές απόψεις αναφορικά με τη στελέχωση και τον που πηγαίνει η ομάδα, ας πούμε, τη στελέχωση ποδοσφαιρικών, αλλά αυτό, εντάξει, ήταν ένα θέμα στο οποίο δεν μπορούμε ούτε εγώ ούτε ο κύριος Αντωνέλης, νομίζουμε ότι έχουμε τις κατάλληλες γνώσεις να πούμε ποια μεταγραφή είναι καλή και ποια λάθος. Και οι μεταγραφές... Όχι, δεν μιλάω για το αγωνιστικό. Δύο λεπτά. Μα όταν είσαι στη διοίκηση τα συζητάς όλα τα φυσικά, πράγματα. Φυσικά. Γιατί το αγωνιστικό έχει να κάνει σχέση και με το οικονομικό. Άφηνες ποδοσφαιριστές να φύγουν και έφερες κάποιους άλλους. Οπότε έμπαινε το ερώτημα, ας πούμε, αυτόν που αφήνω είναι καλύτερος από αυτόν που φέρνω? Τι περιμένω, ας πούμε, και ανανέωσες... Έτσι όπως το θέλετε, φυσικά, έχει τα πολύ δύο. Ανανέωνες κάποιους, εκεί εγώ αναφέρομαι, ανανέωνες κάποιους ποδοσφαιριστές από το υπάρχον ρόστερ, ας πούμε, και έλεγες, οκ, τι προοπτικές έχει ο Γιάννης ο Καγιάννης να παίξει στην Αλφα Εθνική, ας πούμε, στη Super League. Όλα αυτά... Δηλαδή όλα αυτά εμείς τα βάζαμε και εγώ τα έθετα σαν ερωτήματα στο Διοικητικό Συμβούλιο, έτσι, σε ανοιχτές ακροάσεις που είχαμε. Από εκεί και πέρα όμως, εκεί που ήταν η διαφωνία μου, ήταν με τη στελέχωση τη διοικητική. Mm-hmm. Και νομίζω εκεί είναι το πρόβλημα, ας πούμε, που, και τα λάθη που έκανε ο φίλος μου Σπύρος Παπαθανασάκης, ας πούμε. Δηλαδή ενώ έχεις καλούς υπαλλήλους, εργατικούς υπαλλήλους, χωρίς να έχουν κατεύθυνση, δεν έχουν όμως ηγέτη. Εντάξει, και νομίζω εκεί ήταν το λάθος του Σπύρου του Παπαθανασάκη, στο είναι ηγετική θέση στα γραφεία, ας πούμε. Έναν διευθυντή, να το φανταστώ, ναι. Ή... Δεν θέλω να λέω ονόματα, αν και φωτογραφίζονται αυτή τη στιγμή, αλλά δεν θέλω να λέγονται ονόματα. Εντάξει, εκεί υπήρξε διαφωνία δική μου. Και μετά κατόπιν δεν υπήρχε ενημέρωση, ενώ ζητούσαμε και γραπτός. Εγώ τουλάχιστον έχω όλα τα emails γραπτός που ζητούσα ενημέρωση κτλ. Γιατί από χαρακτήρα εγώ δεν συνηθίζω να είμαι στολίδι σε χριστουγεννιάτικο δέντρο. Εγώ θέλω να έχω άποψη στα συμβούλια και όχι αναγκαστικά θα πρέπει να εισακούομαι, αλλά θα πρέπει να ακούγομαι και θα πρέπει να ενημερώνομαι. Εφτάσαμε σε ένα σημείο που κάπου δεν υπήρχε αυτή η ενημέρωση, mm-hmm. Είτε ήταν επιλογή του συγκεκριμένου διοικητικού υπαλλήλου, είτε του Σπύρου του Παπαθανασάκη, που εγώ δεν μπορούσα να συνεχίσω και έτσι αποχώρησα. Με την όποια ενημέρωση είχατε, με τις όσες γνώσεις είχατε, με τα όσα βλέπατε, όσο μπορούσατε να δείτε μέχρι τον Νοέμβριο, που ήσασταν, 18 Νοεμβρίου που είπατε, που ήσασταν μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, και με τους μήνες που περνούσαν και φαινόντουσαν, ναι, από ένα σημείο και μετά κάποια πράγματα δεν πάνε καλά. Περιμένατε να φτάσουμε σε αυτό το σημείο ο Ηρακλής να μην αδειοδοτηθεί, να μην έχει ενημερότητες, να χρωστάει σε παίκτες? Δεν σκέφτηκα. Να φτάσουμε σε αυτό το χαμηλό, δύσκολο σημείο. Τουλάχιστον εγώ δεν το σκέφτηκα τόσο μακριά. Έβλεπα ότι ενώ ένας προϋπολογισμός που μας είχε δοθεί προφορικά ότι θα είναι break-even, εγώ έβλεπα ότι θα έχει 1 εκατομμύριο, ας πούμε, χασούρα. Τώρα δεν ξέρω τα πραγματικά στοιχεία, οπότε mm-hmm. μιλάω στα τυφλά, και εκεί επάνω ζητούσα εξηγήσεις, ζητούσα απολογισμούς, ζητούσα κατάσταση χορηγιών κτλ. Και κατάλαβα ότι ο προϋπολογισμός είναι εκτός προϋπολογισμού και ζητούσε εξηγήσεις. Εκεί δεν έπαιρνε απαντήσεις, 1, 2, 3, φτάνει στο σημείο και λες καλύτερα εγώ αποχωρώ, ας πούμε. Άρα δεν μπορείτε να μας δώσετε καμία απάντηση στο γιατί η χρονιά και όχι, κλείνει τραγικά. Το Νοέμβριο όταν έφευγα εγώ έβλεπα, μπορεί να είχα δει, ας πούμε, ότι δεν θα υπήρχαν οι χορηγίες οι οποίες υπολογίζαμε, παραδείγματος χάρη, στον προϋπολογισμό. Αλλά το Νοέμβριο, δηλαδή, τα αυτά που ήταν
τα θέματα. Ήταν το μόνο που υπήρχε δηλαδή outstanding, ήταν εντάξει κάποιοι μισθοί ας πούμε των υψηλόμισθων ποδοσφαιριστών που δεν ήταν πολλά και τα 500 χιλιάρικα, 400 χιλιάρικα κάπου εκεί δεν θυμάμαι τώρα, που ήταν σε πριν της ανόδου ας πούμε. Mm-hmm. Αυτά ήταν απλήρωτα. Όλα τα άλλα η εφορία ήταν διακανονισμένη. Τώρα, ήταν διαχειρίσιμη λέτε η κατάσταση μέχρι τότε. Ναι, τώρα ακούω ότι δεν υπάρχει ενημέρωση στην εφορία. Δεν ξέρω αν αληθεύει αυτό. Ο ίδιος το έχει πει, ο κ. Παπαθανασάκης, ότι η κακή εφορία είναι πίσω. Γι' αυτό και ο Ηρακλής δεν είχε ενημερώτητες όσον αφορά το φακελό του και την αδειοδότησή του. Από εκεί και πέρα. Mm-hmm. Πείτε μου. Ναι, από εκεί και πέρα δεν έχω δηλαδή το τι γίνεται μετά από τον Νοέμβριο. Δεν μπορώ να έχω. Δεν έχω. Τη στιγμή που δεν έχω και την επαφή κιόλας. Εντάξει. Ακούω αυτά που λέτε εσείς, διαβάζω, μπορεί να έχω κάποια. Και δεν επιχειρήσατε επειδή αλλά δεν έχω δηλαδή επιχειρήματα ούτε στοιχεία για να βγω εγώ και να μιλήσω για τη σημερινή κατάσταση. Νομίζω κανείς δεν έχει, γι' αυτό και ο κόσμος ζητάει συνάντηση για να μάθει όλη την αλήθεια, πέρα για το μέλλον, να μάθει και πώς φτάσαμε ως εδώ. Κοιτάξτε να δεις, εγώ πιστεύω ότι ο Σπύρος ο Παπαθανασάκης δεν θα εγκαταλείψει τον Ηρακλή, θέλω να πιστεύω ότι θα το παλέψει, είναι δηλαδή... Είναι φυσιολογικό τώρα με αυτά που λέγονται ότι υπάρχει στένεμα ρευστού, αλλά πιστεύω θα το παλέψει. Δεν είναι από τους ανθρώπους που είναι αρκετά εγωιστής για να παρατήσει, να καταθέσει τα όπλα και να σηκωθεί να φύγει έτσι. Τώρα, οπωσδήποτε σε αυτό, στις όλες τις πράξεις του, μεγάλο ρόλο παίζουν και τα άτομα που είναι δίπλα του. Και εδώ έχω ερωτήσεις και από φίλους. Για παράδειγμα, όσο ήσασταν εδώ, όσο ήσασταν μέλος της διοίκησης, πέρα από τον κύριο Παπαθανασάκη, τι άλλο εντοπίσατε και θετικά, αν θέλετε να μας πείτε έτσι, αλλά μάλλον τα αρνητικά είναι αυτά που μένουν, και σε σχέση με τους υπόλοιπους. Δηλαδή, δεν είναι και πολλοί, ο κύριος Παπαδόπουλος, ο κύριος Σεντελίδης, ήσασταν εσείς, ήταν οι άνθρωποι στα γραφεία, ο κύριος Αντωνέλης. Κοίταξε, εγώ έχω άριστες σχέσεις με όλους αυτού που λες. Φυσικά δεν έχω καλές σχέσεις με τον Θοδωρή τον Παπαδόπουλο που ήταν και η διαφωνία μου. Απλά. Οι λόγοι καθαρά διοικητικοί του Ηρακλή με τον τρόπο της ενημέρωσης και τα λοιπά. Δεν υπάρχουν προσωπικοί λόγοι. Μια χαρά παιδί είναι. Ναι. Αλλά επάνω αναφορικά πάνω στη διοίκηση. Εκεί όμως, για να μην λέμε τώρα και κάνουμε τον έξυπνο ας πούμε, εντάξει, εκεί φταίει και η διοίκηση ότι δεν στελεχώθηκε κανονικά. Ότι άφησε έναν για πολλά, θέλετε να πείτε. Ίσως είναι ένας αυτό εκεί και ίσως εκεί υπήρξε τυφλή εμπιστοσύνη που κάπου κλάταρε και ο ίδιος ας πούμε. Mm-hmm. Με καταλάβατε, δηλαδή ναι. Διαφωνήσαμε σε θέματα πολιτικής, στρατηγικής και σχεδιασμού της ομάδας. Αυτό όμως, εντάξει, δεν σημαίνει, εδώ πάντα θα υπάρχουν διαφορετικές απόψεις και διαφορετικές γνώμες. Δεν σημαίνει ότι επειδή εγώ έχω μία άποψη, ότι η δική μου η άποψη είναι... Αυτό είναι και υγεία, κύριε Καγιάννη, είναι και υγεία αυτό, να υπάρχουν και διαφωνίες. Δηλαδή, εμένα δεν μ' αρέσει να λέω μισόλογα, οπότε θα ήταν άδικο να μιλήσω για τον κύριο Αντωνέλη, με τον οποίο θα πρέπει να σας πω ότι εξαιτίας του Ηρακλή, εγώ τον κύριο Αντωνέλη δεν τον ήξερα πριν το Διοικητικό Συμβούλιο, αλλά μπορώ να πω αυτή τη στιγμή ότι είμαστε πάρα πολύ καλοί φίλοι. Mm-hmm. Ο Μάκης ο Σεντελίδης, τον οποίο τον γνωρίζω από μικρό παιδί, λόγω του ότι μένει δίπλα στη γειτονιά μου, ασχολείται ως επιτοπλίστων με τις ακαδημίες από ό,τι ξέρω ας πούμε. Εντάξει, μπορεί να δώσει μια συμβουλή συχνά πυκνά, αλλά δεν ασχολείται και πολύ με τα διοικητικά. Ειδικά ας πούμε τους τελευταίους 6 μήνες που πριν να φύγω εγώ. Πριν να φύγετε λέτε. Ναι. Δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι για όλα αυτά που αφορούν και εσάς. Και θα ήθελα και το σχόλιο σας και την εκτίμησή σας και για το τώρα. Γιατί πάνω απ' όλα μιλάω με έναν φίλαθλο του Ηρακλή, με έναν άνθρωπο που όσοι δεν γνωρίζουν ίδρυσε τον Ηρακλή το Ρόντο και έτσι γνωριστήκαμε μέσω και της ώρας για μπλε πριν 4-5 χρόνια. Ναι, και να πω ότι ο Ηρακλής το Ρόντο είναι μια καθαρά ερασιτεχνική ομάδα και καλά θα κάνουν κάποιοι δημοσιογράφοι να μην το χλεβάζουν τον Ηρακλή το Ρόντο και να τον παραμοιάζουν κάπως άσχημα. Είναι μια φιλότιμη προσπάθεια που κάνει γνωστό το όνομα του Ηρακλή και διαφημίζει πόλη, το όνομα. Την οποία ζω σε ερασιτεχνική βάση, σε βάση δηλαδή στο εντάξει και προσφέρει στα Ελληνόπουλα ας πούμε ένα χώρο να αθλούνται και παράλληλα με αυτό να προβάλλεται
το ελληνικό όνομα και ο Ηρακλής ιδιαίτερα. Mm-hmm. Επειδή λοιπόν μιλάω με έναν φίλαθο του Ηρακλή πάνω απ' όλα, ήταν δεν ήταν στην ΠΑΕ, φαντάζομαι έχετε και εσείς την ίδια ανησυχία, τον ίδιο προβληματισμό, την ίδια αγωνία. Τι βλέπετε να γίνεται? Επειδή τον ξέρετε και πολύ καλύτερα από εμάς τον κύριο Παπαθανασάκη, τι βλέπετε να κάνει? Κοίταξε, σου είπα προηγουμένως, πιστεύω ότι ο Σπύρος ο Παπαθανασάκης δεν θα αφήσει, δεν θα καταθέσει τα όπλα έτσι. Είναι φανερό ότι είναι σε κάποια δύσκολη θέση αυτή τη στιγμή. Έτσι, είναι φανερό πλέον. Αλλά πιστεύω θα το παλέψει, θα παλέψει. Απλούστατα, εγώ αυτό που θέλω να ζητήσω από όλους μας είναι ότι όταν είμαστε στα δύσκολα, βγήκε ένα σύνθημα εχθές προχθές, στα δύσκολα η Ρακλάρα εύκολα δεν έχει. Ο Γκοτζίρα, ο τεράστιος αυτό. Ναι. Ίσως αυτή είναι η μοίρα μας να είμαστε πάντα στα δύσκολα. Σε αυτά τα δύσκολα λοιπόν που φαίνονται να έρχονται και πάλι, δεν χάθηκε τίποτα. Δηλαδή είμαστε στη Super League, υπάρχουν τρόποι να αντιδράσουμε. Νομίζω που ο Ανικός δεν βοηθάει κανέναν και ιδιαίτερα την ομάδα. Ας είμαστε συσπειρωμένοι όλοι γύρω από την ομάδα. Μπορεί να κάνουμε την οποιαδήποτε υγιή και καλοπροαίρετη πάντα κριτική στους διοικούντες. Εντάξει, γιατί θα κάνουν και λάθη. Δεν θα τα κάνουν όλα σωστά. Γίνονται και λάθη. Γίνανε πράγματα που και στο παρελθόν και όταν ήμουν και εγώ που γίνανε λάθη. Και όμως τα διορθώσαμε με τον χρόνο γιατί καταλάβαμε ότι κάναμε κάποια λάθη, ας πούμε. Έτσι. Ο πανικός δεν είναι σύμμαχος σε αυτή την κατάσταση και η συσπήρωση χρειάζεται περισσότερο από κάθε τι άλλο αυτή τη στιγμή γύρω. Μέσα από σε όλα αυτά προοπτική μπορεί να υπάρξει, έτσι πώς είναι τώρα τα πράγματα. Εκεί είναι το ερωτηματικό. Αυτό το είναι το περιμένω, θέμα. Περιμένω να δω πώς θα αντιδράσει ο Σπύρος ο Παπαθανασάκης. Μάλιστα. Αυτό. Είναι ο άγνωστος χ. Κατά κάποιο τρόπο. Γιατί άμα ξέραμε αυτό το θέμα, όλοι θα τοποθετούμασταν νομίζω διαφορετικά. Αυτή τη στιγμή θέλει δίπλα στην ομάδα, ναι μεν με κριτική, με τις διάφορες, αλλά δίπλα στην ομάδα. Εάν διασπαστούμε, τελείωσε. Αυτό προσπαθούν να μας κάνουν ίσως και κάποιοι άλλοι, ας πούμε. Mm-hmm. Εντάξει, mm-hmm. Μην κάνουμε τα κέφια αλωνών, οι οποίοι είναι γνωστοί εχθροί μας και θέλουν τον αφανισμό του Ηρακλή. Μην αφανιστούμε μόνοι μας. Κλείνουμε με αυτό, με το δικό σας μήνυμα από τον Καναδά. Ναι, απλούστατα η δική μου παρέμβαση σήμερα, η συζήτηση που έγινε με κλίση δική σου, δεν θέλω να θεωρηθεί ότι εγώ έχω ψώνια. Όχι, βγαίνω στα ραδιόφωνα. Εγώ το λέω και το υπογραμμίζω ότι μήνες τώρα δεν θέλατε να τοποθετηθείτε και επειδή στην ανακοίνωση των παιδιών από την Αυτόδομη έγινε αναφορά του ονόματός σας, γιατί ήθελαν τα παιδιά να βρεθείτε την Τετάρτη και από τη στιγμή που δεν είναι εφικτό να βρεθείτε την Τετάρτη, νομίζω ότι καλώς πράξαμε και σας ακούσαμε σήμερα εδώ. Εγώ θα κάνω έκκληση. Σαν να μιλάτε σε όλο τον κόσμο, δεν έχει σημασία που τα λέμε. Θα κάνω έκκληση, Γιώργο, θα κάνω έκκληση εάν με ακούσει ή αν του τα μεταφέρουν, που είμαι σίγουρος θα του μεταφέρουν στο φίλο μου, το Σπύρο τον Παπαθανασάκη, ότι να μην λυγίσει, να μην ακούει, να ακούει αυτούς που πρέπει να ακούει και στη συνέντευξη τύπου που θα κάνει μεθαύριο, γιατί φαντάζομαι θα είναι συνέντευξη τύπου η τοποθεσία. Δεν ξέρουμε ακόμα τι θα είναι. Εγώ θα ήθελα να του πω ότι να μιλάει στα αγγλικά, κάτι, μια γλώσσα που την κατέχει, για να μην μεταφέρονται λάθος, φυσικά με διερμηνέα στα ελληνικά δίπλα, για να μην μεταφέρονται λάθος αυτά που λέει. Γιατί πολλές φορές... Το έχω πει και εγώ άπειρες φορές. Έχουν παρερμηνευτεί πάρα πολλά πράγματα, ενώ άλλα εννοούσε, άλλα ήθελε να πει, λόγω της γλώσσας, της αδυναμίας αυτή. Οπότε τον παρακαλώ να αποφασίσει μόνος του, και να ακούσει αυτούς που πρέπει να ακούει. Το μόνο αυτό έχω να πω. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πέρα... Δεν αποκλείεται να τα ξαναπούμε. Στον να είστε αέρα. Καλά, Γιώργο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Καγκαγιάννη. Να είστε καλά.